Γεια σας. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε τυροπιτάκια. Θα τα ευχαριστηθείτε. Έχει πολύ τυρί. Δεν βάζω φέτα. Βγαίνουν αρκετά κομματάκια. Πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Σε ένα μπολ θα βάλετε 2 φακελάκια μαγιά, 200 γραμμάρια γάλα, θα ανακατέψουμε. Θα βάλουμε 120 γραμμάρια λάδι. Εγώ έβαλα ανάμεικτο ελαιόλαδο και σπορέλαιο. Μπορείτε να βάλετε μόνο ελαιόλαδο ή μόνο σπορέλαιο, ό,τι θέλετε. Θα βάλουμε αλεύρι. Δύο αυγά. «400 γραμμάρια τυρί, ρεγκάτο, παρμεζάνα, τυριά που λιώνουν, έτσι. Εδώ θα βάλουμε αλάτι, ένα κουταλάκι του γλυκού, πάμπρικα καπνιστή, θα του δώσει χρώμα και άρωμα, ένα κουταλάκι του γλυκού, πιπέρι, πιπέρι δεν σας λέω πόσο, το κανονίζετε εσείς. Θα βάλουμε λίγο αλεύρι ακόμα. Ζυμώνουμε λιγάκι, να ενσωματωθούν καλά τα υλικά μας. Λοιπόν, το αλεύρι που έβαλα είναι μισό κιλό αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Όλα τα υλικά μας πρέπει να είναι σε θερμοκρασία δωματίου. Λοιπόν, και αφού ζυμώσαμε, θα το βάλουμε πάλι στο μπολ. Μία πετσετούλα. Θα το αφήσετε ένα τεταρτάκι. Λοιπόν, ένα τεταρτάκι μετά η ζύμη μας είναι έτοιμη. Προσέχετε τώρα να σας πω. Τη μαγιά στην προκειμένη περίπτωση δεν την εβάλαμε για να φουσκώσει
το μείγμα μας, την εβάλαμε για να φρατέψει. Εντάξει, οπότε δεν χρειάζεται να κάθεστε να περιμένετε με τις ώρες να φουσκώσει. Λοιπόν, θα πάρουμε τώρα ένα μπαλάκι, το δουλεύουμε στο χέρι μας. Βλέπετε. Κατά αυτόν τον τρόπο εγώ θα κάνω και τα υπόλοιπα και θα φουρνίσουμε γύρω στα 30 λεπτά στους 180 βαθμούς αντιστάσεις. Έτσι θα δείτε, θα πάρει ένα ωραίο χρώμα. Έτοιμα τα μπαλάκια μας, τα τυρομπαλάκια μας. 25 με 30 λεπτά ψήσιμο, αντιστάσεις, 180 όπως σας είπα. Λοιπόν, πάμε να ανοίξουμε και ένα. Κοιτάξτε. Είναι τέλεια. Μην ξεχνάτε φίλες και φίλοι να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεο μας, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μας, έτσι θα λαμβάνετε πρώτοι ειδοποιήσεις. Να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook, είμαστε μια μεγάλη παρέα που σας περιμένει και τη συνταγή όπως πάντα θα την εβάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και εμείς θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!